Για μία ακόμα ημέρα συνέχισε ο ρωσικός στρατός να εντοπίζει, στοχοποιεί και τελικά να καταστρέφει τα σημαντικότερα οπλικά συστήματα που διαθέτουν οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις, χρησιμοποιώντας και πάλι τους ασταμάτητους, όπως όλα δείχνουν, πύραυλους εδάφους Ισκαντέρ, που έχουν αποδείξει πια την αξία τους στα πεδία των μαχών του πολέμου της Ουκρανίας και γι' αυτό άλλωστε χρησιμοποιούνται πλέον κατά κόρον από τις ρωσικές δυνάμεις, ειδικά όταν αυτές θέλουν να είναι απόλυτα σίγουρες για την καταστροφή του στόχου. Έτσι λοιπόν και σήμερα, και μάλιστα εν μέσω αρκετών ρωσικών προωθήσεων στα διάφορα μέτωπα, τα ρωσικά πληρώματα των αναγνωριστικών μη επαδρομένων εναέριων οχημάτων που πετούν συνεχώς στους ουρανούς Ουκρανίας κατάφεραν και εντόπισαν το γνωστό πλέον σε όλους μας αμερικανικό πυραυλικό σύστημα HIMARS, που είναι ένα από τα σημαντικότερα οπλικά συστήματα που έχουν αποστείλει οι ΗΠΑ στο Κίεβο, καθώς μπορεί να χτυπάει στα μετώπισαν των Ρώσων, δημιουργώντας σοβαρότατο πρόβλημα στις γραμμές ανεφοδιασμού, αλλά καταστρέφοντας επίσης και κάποιες σημαντικές ρωσικές στρατιωτικές εγκαταστάσεις. Στο πλήρωμα λοιπόν του τακτικού πυραυλικού συστήματος Iskander-M, μετά την ολοκλήρωση της αναγνώρισης από το UAV, δόθηκε εντολή να εξαπολύσει ένα σφοδρό πλήγμα, κάτι που βέβαια έπραξε και το υπόστεγο που βρισκόταν το σύστημα HIMARS στο χωριό Νοβοπετρόφκα στην περιοχή Νικολάευ μετατράπηκε σε στάχτη, με τις δευτερεύουσες εκρήξεις των πυρομαχικών του να συνταράζουν όλη την περιοχή. Ο απολογισμός είναι μείον ένας εκτοξευτής HIMARS, τα πυρομαχικά του και οι άνδρες των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων που είχαν αναλάβει την επιχειρησιακή του δράση και ήρθε να προσθεθεί στα άλλα 4 συστήματα που κατέστρεψαν οι Ρώσοι την περασμένη εβδομάδα. Κάτι που σημαίνει ότι οι Ουκρανοί αντιμετωπίζουν πλέον πρόβλημα και με την επάρκεια αυτών των όπλων, όπως επίσης ότι οι Ρώσοι φαίνεται ότι εντείνουν τις επιχειρήσεις τους, θέλοντας να κερδίσουν όσο περισσότερα εδάφη μπορούν προτού τις αμερικανικές εκλογές που θα διεξαχθούν τον Νοέμβριο.